Πολύ καλημέρα σε όλες μου αγαπημένες φίλες και σήμερα θέλω να σας δείξω πώς μπορούμε να πλέξουμε τέτοια παιδικά παπαλάκια. Είναι πολύ βολικά, μπορούν να γίνουν από διάφορα χρώματα, κοριτσίστικα και επίσης αγορίστικα, ανάλογα από το χρώμα που θα διαλέξετε. Ξεκινήσουμε βάζοντας 24 θηλές. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Και όλες αυτές τις 24 χιλές θα πλέξουμε 14 εκατοστά ανάλογα από το μέγεθος που θέλετε να φτιάξετε. Άμα είναι για το παιδάκι από 0 έως 3 μηνών είναι 12 εκατοστά, άμα είναι μέχρι τις 6-8 μηνών είναι 14 εκατοστά. Δηλαδή μέχρι να αρχίσει να περπατήσει το μωρό, γιατί μετά δεν κάνουν γλιστράνε, έχουν ραφή, για το παιδί που περπατάει δεν είναι βολικά. Θα πλεχτεί όλα αυτά τα 12 ή 14 εκατοστά θα πλεχτούν με πλέξιμους, δηλαδή πάμε και γυρίζουμε με όλες καλές. Μπορούμε και να μην τις μετράμε. Πλέκουμε. Εγώ θα πλέξω 12 εκατοστά εφόσον εγώ έχω διαλέξει λεπτή κλωστούλα. Τα δικά μου παπαλάκια θα είναι σε μικρό νούμερο. Θα πλέξουμε, είπαμε 12 εκατοστά. Λοιπόν, εγώ έβγαλα 12 εκατοστά. Τώρα, εγώ θα κλείσω τις πρώτες 8 θηλές. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Τις υπόλοιπες θα πλέξω καλές στην καλή πλευρά και ανάποδες στην ανάποδη και ανάποδες στην ανάποδη. Δύο σειρές και άλλες δύο. Πάλι καλές στην καλή πλευρά και ανάποδες στην ανάποδη. Φτιάξαμε αυτό το πράγμα που φαίνεται, καλές στην καλή και ανάποδες στην ανάποδη. Τώρα θα αλλάξουμε την πλέξη, θα πλέξουμε ανάποδες στην καλή πλευρά και καλές στην ανάποδη πλευρά. Και άλλη μια φορά ανάποδες στην καλή πλευρά
και καλές στην ανάποδη. Λοιπόν, θα κάνουμε επανάληψη αυτές τις 8 σειρές, άλλες 1, 2, 3, 4 φορές, άλλες 4 φορές, δηλαδή ξανά καλές στην καλή, 4 σειρές, και ανάποδες από ανάποδη πλευρά. Άλλη μια φορά. Και ανάποδες. Και ξανά ανάποδες από την καλή. Λοιπόν, μου βγήκε τέτοια λωριδίτσα που έχω 5 φορές ανάποδες στην καλή, 1, 2, 3, 4, 5 και τελειώνω πάλι με αυτή που ξεκίνησα, καλές στην καλή και ανάποδες στην ανάποδη. Έπλεξα 4 σειρές και τώρα θα την κλείσω οριστικά. Και κόβουμε την κλώστουλά μας λίγο μπόλικη, γιατί θα μας χρειαστεί για ράψιμο. Λοιπόν, και τώρα θα το ράψουμε. Την άκρη της στενής λωριδίτσας πρέπει να τη φέρουμε εδώ πέρα και να ενώσουμε. Λοιπόν, εγώ θα ενώνω με τη ραφή του στρώματος από την καλή πλευρά του πλεκτού. Είναι πιο βολικό. Αυτή τη μητούλα δεν θα την κόψουμε, θα την αφήσουμε από κάτω για το μέλλον, θα τη χρησιμοποιούμε. Και φυλιά με φυλιά
και χωρίς να την κόψουμε θα την σταθεροποιήσουμε εδώ για να μην μας φεύγει και για την ώρα θα την αφήσουμε έτσι να κρέμεται. Τώρα θα δημιουργήσουμε την πατούσα μας, αυτή που κρέμεται από κάτω. Θα τρυπήσουμε από κάτω τη στενή λωριδίτσα, άκρη, πιάνοντας τις ακριανές θύλες της σούιας, απλά θα τρυπήσουμε. Λοιπόν, και τώρα θα το σωρώσουμε αυτό το κομμάτι. Θα πάμε απέναντι και θα προσπαθήσουμε να το σταθεροποιήσουμε όσο καλύτερα γίνεται. Και τώρα εγώ θα ράψω το υπόλοιπο, πάλι από την καλή πλευρά του πλεκτού, πιάνοντας τις άκρες της σούιας. Και να σβήσω λίγο τη γωνία της στέρνας για να μην μας στέκεται. Και τέρμα, θα κόψω αυτή την κλωστή. Τώρα πρέπει να κλείσω από πάνω. Εγώ πάλι θα τρυπήσω μόνο και μόνο τη στενή λωριδίτσα, αυτή που μας βγήκε σε γραμμή του οριζόντιου λάστιχου. Πιάνοντας άκρη-άκρη, και τραβώντας πάλι. Και θα το σταθεροποιήσω όσο μου καλύτερα γίνεται. Τώρα το παπουτσάκι μας σχεδιάστηκε και μας λείπει μόνο φούντα και κορδελίτσα. Θα περάσουμε
την φουντίτσα μας. Πώς φτιάχνεται η φούντα. Στο κανάλι μου υπάρχει ένα βίντεο που δείχνει πώς εσείς μπορείτε να φτιάξετε φούντα χωρίς ιδιαίτερα εργαλεία, με πολύ εύκολο και απλό τρόπο. Κόβουμε και εγώ πήρα μια σατέν στενή κορδελίτσα 30 εκατοστά και τώρα θα την περάσω με τη χοντρή βελόνα γύρω γύρω. Έτοιμο είναι το παπουτσάκι. Και έτσι και έτσι. Με το ίδιο τρόπο θα φτιάξουμε και το δεύτερο και θα το χαρίσουμε και θα τα χαρίσουμε σε ένα νεογέννητο κοριτσάκι. Πατούσα έχει 8 εκατοστά. Λοιπόν, μπορείτε να χρησιμοποιείτε λεπτές μάλινες, μεσομάλινες, ακριλικές κλωστές, ειδικές που βγάζουν για παιδικά ρούχα. Εμένα μου αντιστοιχούν οι κλωστούλες για βελόνα νούμερο 3 έως 3,5. Εγώ δεν θα έλεγα να παίρνετε κάτι πιο χοντρό, γιατί μετά βγαίνουν μεγάλα παπαλάκια τα οποία δεν θα είναι βολικά για το παιδί που ήδη περπατάει, σας το είπα και γιατί. Οπότε όσο πιο λεπτή θα είναι η κλωστούλα σας, τόσο πιο τρυφερό κομμάτι θα βγάλετε. Από μένα είναι αυτά. Αν σας άρεσαν και θέλετε να ασχολείστε, να τα γράψετε στα σχόλια, εγώ σας εύχομαι καλές δημιουργίες.